Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε ένα ωραίο παιχνίδι με αμάξια. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε μια γραφή και ένα follow για να με ακολουθήσετε και λέω βίντεο. Και δεν έχετε ακούσει ποτέ μιλάω σε εγγραφή οθόνης και πάμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, να βάλουμε αυτό το αμάξι, λέω εγώ. Είναι και κόκκινο, όχι αυτό. Τα έχω ούτε το μπλε. Να βάλουμε αυτό το σαράβαλο. Τι χρώμα να το βάλουμε, λέω εγώ. Αυτό το χρώμα που μου αρέσει πολύ και σε μένα. Πάμε να παίξουμε. Βάζουμε αυτή την πίστα. Πάμε να συνεχίσουμε. Δεν ακούγουμε πολύ γιατί τώρα δεν ακούγεται πολύ. Πάμε. Λοιπόν. Ωραία. Και παιδιά, το αμάξι έχει σαραβαλίσει από ό,τι βλέπετε. Ωστόσο θα φτάσει από πίσω μου. Θα μου πάρει το αμάξι. Τι το κακό το αμάξι, τι πάει πίσω αυτό. Τι κάνει αυτό. Το είδατε. Δεν έχω πίσω λίγο μπροστά. Είναι κόλπο αυτό. Τον γύρισα. Τον έκανα ένα άτομο και τώρα τον γύρισα. Ωραία. Έχει βγει το πορταγκάζ από ό,τι βλέπετε. Το πορταγκάζ. Αυτό το παιχνίδι από ό,τι βλέπετε είναι καινούργιο. Δεν είναι τα άλλα τα παιχνίδια. Είναι άλλα. Και αυτό νομίζω ότι είναι πιο ωραία. Έχει πιο καλά γραφικά από ό,τι φαίνεται. Έτσι δεν είναι. Δεν καθόμαστε με το ίδιο. Είμαστε παραδείγμα. Ωραία, πάμε. Τι είναι αυτό, διαφημίσεις, έλος πια. Αυτό είναι λεπτό, δεν πέρασε και μου βάζει διαφημίσεις. Ωραία, να βάλουμε ένα πιο ωραίο. Αυτό, να βάλουμε ένα χρώμα μαύρο. Ή το μαύρο είναι πολύ ωραίο χρώμα, έτσι δεν είναι το μαύρο, δεν είναι ωραίο χρώμα. Για πείτε μου. Γράψτε κάτι στο σχόλιο. Ωραία. Είναι ωραίο, το μαύρο είναι ωραίο χρώμα. Μόνο, πώς το λέγεται, μόνο στα αμάξια, πιστεύω, τουλάχιστον για μένα. Εντάξει, γυρνώ το βίντεο Παρασκευή, το ξέρω βρέχει να χάλει. Τι κάνουμε τώρα, πατάμε, δεν ξέρω τι λέει. Και πάντως, να βάλουμε άλλη πίστα, μην βάζουμε συνέχεια τα ίδια και τα ίδια. Βάλουμε μια ωραία πίστα, δεν το έχω βάλει ποτέ αυτό το πράγμα. Βάζουμε έτσι. Ωραία. Τώρα πρέπει να πάμε ξανά από την αρχή. Ναι. Το είδε, το γύρισε. Αν το έχω κατεβάσει πιο πριν. Ωραία, θα παίξουμε άλλα 2 λεπτάκια γιατί δεν θέλω και πολύ Παρασκευή σήμερα. Τι ωραία είναι. 3 και 20 είναι. Όχι, έτσι δεν μπερδεύτηκα. 1 και 20 το πρωί είναι. 1 και 20 το μεσημερινό. 1 και 20 το μεσημέρι. Τόσο νωρίς είναι. Καλά, δεν πειράζει, είναι και Παρασκευή σήμερα. Ωραία μέρα. Πάμε ξανά τι περνάμε. Τι παντόφλες, δεν τις κάνω τις παντόφλες. Θέλω
δεν είναι κόκκινο, πράσινο είναι. Δεν πιστεύω ότι είναι πράσινο. Τι χρώμα τότε είναι αυτό? Πράσινο. Ωραία. Το βάζουμε έτσι, γιατί έτσι είναι πιο ωραίο. Τότε να κάνουμε. Ακούγεται πολύ satisfying. Τώρα βάζουμε. Τι να βάλουμε, ρε παιδιά? Έχουμε ακόμα ένα λεπτό. Τι να βάλουμε? Πού κόλλει το Play Store τώρα? Ξαναμπαίνουμε τα ίδια και τα ίδια. Βάλε αυτό. Το ίδιο πάλι. Τι να κάνουμε? Αυτό μαξιμίζει πολύ για την πίστη. Έτσι θέλει. Ωραία. Πολύ ξύστα πάξος. Είσαι ολόξυτα. Σας που μπορεί και να με κρατήσεις. Άψω. Άποψη σας. Τώρα δίνει και... Έτσι το κάνετε έξω. Το μεγαλώσετε. Μην το κάνετε έξω. Αυτό είναι το κλίπ. Οπότε κάνουμε την τελευταία μας εκφή. Τώρα θα το πετάξουμε το μάτι. Δεν το πετάξουμε, δεν θα το πετάξουμε. Με την μία ώρα δεν. Με τις 3 ώρες. Τώρα. Γεια. Λοιπόν, ήρθε κάπου εδώ το τέλος. Δεν με αφήνει να πω το τέλος, δεν θέλει μάλλον. Λοιπόν, παιδιά, ήρθε κάπου εδώ το τέλος. Να σας ανακοινώσω ότι στο κανάλι μου έχω ανοίξει και ένα δεύτερο που λέγεται Μάριος, έτσι λέγεται. Άμα θέλετε μπείτε, άμα θέλετε καλύτερα μην μπείτε. Αχα, έχω 4, δεν έχω κανέναν εγγραφή, οπότε να μπει κανείς, δεν ξέρω. Λοιπόν, να πούμε τα πιο σοβαρά. Κάντε ένα like, μια εγγραφή, να ακολουθήσετε μέσα και άλλα βίντεο. Γεια σας. Γεια σας.